πιτσιρικάς ήρθε γιατί αρχίζει το Radio Revilla. Ελπίζουμε και εσείς. Καλώς ορίσατε στη δεύτερη εκπομπή για τη φετινή σεζόν. Είναι άθλος το ότι είμαστε πάλι εδώ. Να καταγραφεί παρακαλώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μια που ξεκινήσαμε έτσι, θα ήθελα να το δούμε αυτό. Η Δήμητρα και η Μαρία, αυτό είναι από το σύννη, παιδιά. Μας έχουν στείλει ένα βίντεο, μας είχαν διάφορα έτσι, βίντεο, ευχές, μηνύματα. Καλωσορίσματα για όλο αυτό για το ξεκίνημα. Ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Μας έχουν στείλει λοιπόν ένα βίντεο από το ανοιχτό σχολείο του Σίδνεϊ, όπου εκεί τα παιδιά είναι Έλληνες τρίτης και τέταρτης γενιάς και δεν μιλούν ελληνικά στο σπίτι, αλλά διάλεξαν την ελληνική γλώσσα στο σχολείο ως τη δεύτερη γλώσσα, μόνο και μόνο από την αγάπη τους για την κληρονομιά και τη χώρα γενικότερα. Και φέτος είναι και περήφανες και οι μαθήτρες και κάποιοι μαθητές, νομίζω, που είδα εκεί μέσα στην τάξη, που έχουν την πρώτη ηθαγενή μαθήτρια που διάλεξε τα ελληνικά σε ένα από τα μαθήματά της. Και μας στείλαν αυτό εδώ το γλυκό βίντεο και είπαμε να το δείξουμε στην αρχή. Να το δούμε. 2, 3. Ήλια. Θάλασσα. Φως. Ιστορία. Δημοκρατία. Φιλοσοφία. Τέχνη. Ποίηση. Αγορά. Κέφι. Διασπορά. Αγάπη. Φιλότιμο. Σία. Ψυχή. Ράδιο Αρπίλα. Ακαδημία. Μουσική. Διάλογος. Κρίση. Κομμωδία. Τραγωδία. Ελευθερία. Είμαστε όλοι Έλληνες. Ελλάδα σ' αγαπώ και καμιά σου ευχαριστώ. Επειδή ακούγονται διάφορες ιστερικές κραυγές τα τελευταία χρόνια στη χώρα για την χώρα, αυτές οι αληθινές, ειλικρινείς και αγνές, θα λέγαμε, κραυγές για τη χώρα είναι αυτές που προτιμούμε και γι' αυτό σας το δείξαμε. Καλώς ορίσατε στο Radio Revilla και κυρίες και κύριοι, το Radio Revilla έχει πρωτόκολλο, δεν γίνεται εδώ τι να είναι. Πάτε σκυλαλείς, τον πρώτο κάτι θέλει. Υπάρχει οργάνωση στην εκπομπή, σύστημα, μηχανισμός. Από οργάνωση σκίζουμε. Εντάξει, την άνοιξα. Θα σας συγχωρέσουν, έλα. Και δυστυχώς αυτός ο μηχανισμός προβλέπει. Το κατεστημένο. Αυτό το καταστατικό της εκπομπής προβλέπει ότι πρέπει να πάμε στην ενότητα. Ναι, πρέπει. Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Έλα πάρε, είναι κρύο παγωμένο μπούζι λέμε. Επειδή διαμαρτυρήθηκε. Πιο αστείο το σήμα από το ίδιο το ανέκδοτο. Αυτό είναι σίγουρο. Ορισμός. Επειδή όμως υπόθηκαν πολλές διαμαρτυρίες χθες, ακούστηκαν πολλές διαμαρτυρίες, δεν θα σας πω ανέκδοτο, αλλά σας έχω κουτσομπολιό από το χώρο της showbiz. Σε αυτά σκίζει. Η Μίνι λοιπόν, η Μίνι Mouse, σκίζει τι νομίζω. Η Μίνι Mouse χώρισε παιδιά με το Mickey Mouse, πήραν διαζύγιο και τα φτιάξε με τον Alice Cooper. Θα είναι γνωστή ως Mini Cooper. Στο εξής. Κατάλαβες, δηλαδή Mini Cooper. Πόσο χαμηλά έχει πέσει το επίπεδο μας, γελάμε. Από ευγένεια γελάτε, το καταλαβαίνω. Σας ευχαριστώ. Επικαιρότητα ΟΑΣ. Και το κέρδη συνεχίζει. Λοιπόν, τι κάναμε. Σήμερα, χθες ασχοληθήκαμε μόνο με παλιά πράγματα. Είπαμε ότι θέλουμε να δούμε μερικά πράγματα που συνέβησαν κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού όσο αποσιάζαμε. Σήμερα όμως πάμε σε αυτά που τρέχουν τώρα και έχουμε φτιάξει 3 top σήμερα. 3 νούμερο 1. Αυτό θα πει θράσος, κυρίες και κύριοι. Αυτό θα πει θράσος. Οι άνθρωποι που όταν είχαν ένα top δεν φτάναν ποτέ στο νούμερο 1, σήμερα έχουν 3 top για σας, βέβαια. Αυτό, αν το δεις, αυξάνει τις πιθανότητες για να δούμε ένα νούμερο. Δηλαδή, ένα νούμερο 1 θα δούμε. Δηλαδή, από τα 3, ένα θα μας κάτσει. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο, το οποίο έχει να κάνει με τον 28 Οκτωβρίου, το διήμερο, τρίμερο αυτό εορτασμών στην χώρα. Ειδικά ήταν, για την πόλη μας. Που ήταν την Κυριακή για όλη την Ελλάδα, αλλά στη Θεσσαλονίκη είναι και η 26η την Παρασκευή. Και πάμε να ξεκινήσουμε στο νούμερο 10, κυρίες και κύριοι. Το πρώτο και σημαντικότερο στοιχείο για την 28 Οκτωβρίου, παιδιά, είναι ότι γιορτάζαμε λάθος μέχρι σήμερα και αυτή είναι η αλήθεια. Να προβούμε, κύριε Πρόεδρε, σε 2 ιστορικού περιεχομένου διορθώσεις. Η μία αφορά στη λέξη όχι. Δεν ελέγχθη ποτέ η λέξη όχι. Εκείνο που είπε ο Μεταξάς όταν δέχθηκε τον Εμμανουέλε Γκράτσι, επειδή μιλούσαν και οι δύο τη γαλλική γλώσσα, ήταν το «Alors c'est la guerre». Όχι, τώρα και βλακίες. Από εδώ και πέρα, κυρίες και κύριοι, θα γιορτάζουμε τη μέρα του Σελαγκέρ. Αλλό είναι Σελαγκέρ. Και όλα αλλάζουν. Οι εορτασμοί για την 28 Οκτωβρίου που ήταν βασισμένοι πάνω στο όχι, τώρα κακά τα ψέματα. Όχι. Τα πάντα αλλάζουν. Αλλό Σελαγκέρ.
Αλήθεια, τι θα γινόταν αν την 28η Οκτωβρίου δεν γιορτάζαμε το όχι, αλλά το alors c'est la guerre? Τα σημαίακια στις σχολικές γιορτές δεν θα έγραφαν πια όχι, αλλά alors c'est la guerre. Οι επαιτειακές αφίσες θα είχαν αποτυπωμένη την ιστορική γαλλική φράση πάνω τους και τα αεροπλάνα θα πετούσαν σε ιδιαίτερους σχηματισμούς. Τα ποίηματα στις σχολικές γιορτές, για παράδειγμα η Ελληνοπούλα, θα ήταν έτσι. Κι αν ο εχθρός μας έρθει πάλι, με σκοπό να μας προσβάλλει, alors c'est la guerre! Δεν θα τον αφήσω και θα του φωνάξω πίσω! Θα είχαμε αλλαγές και στα τραγούδια. Mettez du thé son uniforme et son plafond élevé avec toutes les plumes, et une nuit avec la lune, Grèce pour aller te chercher à Bion les misérables. Και τέλος, στις ιστορικές ταινίες, οι πρωταγωνιστές θα μιλούσαν κάπως έτσι. Grec, la guerre c'est une injustice. Quittez les armes. Viens les chercher. Viens. Radio Bot Militaire. Vive la 28 de l'octobre.